για το Άγιο. Αληθεία προσεύχει το Θεό με τα προσοχής αποκρίνου ημίν, προσά μέλης επερωτάστε. Τι προσήλθες αδελφέ, προσπίπτον το Αγίο Θυσιαστηρίο και τη Αγία Συνοδεία ταύτη, ποθείς αξιοθήνε του αγγελικού σχήματος και καταταγίνε εν το χορό των μοναζόντων, του Θεού συνεργούνται στη μία Πάτερ. όντως καλών έργων και μακάριον εξελέξου, αλλά αν και τελειώσεις, τα γάρ καλά έργα κόμποκτώνται και πόνο κατορθούνται. Εκουσία σου τη γνώμη προσέχει το Κυρίο. Του Θεού συνεργούνται, Κύριε Πάτερ. Μη έκτηνος ανάγκης ή βίας, Ουχή, Κύριε Πάτερ. παραμένει στο μοναστηρίο και τη ασκήσει έως εσχάτη σου αναπνοής. Του Θεού συνεργούνται, Κύριε Πάτερ. Φυλάκισε αυτόν εν παρθενία και σοφροσύνη και ευλαβία. Του Θεού συνεργούνται, Κύριε Πάτερ. Σώζεις μέχρι θανάτου την υπακοήν, το προεστώτη και πάση και εν Χριστώ αδελφότητη. Του Θεού συνεργούνται, Κύριε Πάτερ. Υπομένεις πάσαν θλίψην και στενοχωρίαν του μονήρους βίου δια την βασιλείαν των ουρανών. Του Θεού συνεργούνται, Κύριε Πάτερ. Βλέπε τέκνον, ία συνθήκας δίδος το δεσπότη Χριστό, άγγελοι γαρπάρι συναοράτος, απογραφόμενοι την ομολογίαν σου ταύτην, ειν και μέλης απαιτήστε εν τη Δευτέρα παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Κύριε ο Θεός ημών η ελπίς και καταφυγή πάντων των ελπιζόντων επισέ, ο διαφόρους οδούς σωτηρίας ημίν υποδείξας δια της ενανθρωπίσεως του Χριστού σου, πρόσδεξε των δούλων σου Μάρκων, τον απολυπώντα τας κοσμικάς επιθυμίας και αυτόν προσενεγκώντας σύ το δεσπότη, θυσίαν ζώσαν ευάρεστον, περίελε απ' αυτού πάσαν σαρκικήν επιθυμίαν και τας αλόγους προλήψεις. Ιδού ο Χριστός αοράτος εντάφθα πάρεστη. Βλέπε ότι ουδή σε αναγκάζει ελθύν επί τούτο το σχήμα. Λάβε το ψαλίδιον και επίδος μη αυτό. Λάβε το ψαλίδιον και επίδος μη αυτό. Ο αδελφός μου, Κυριναίος, μοναχός, κοίρεται την κόλλη της κεφαλής αυτή, εις το όνομα του Πατρός. Αμήν.
περικεφαλαία ελπίδα σωτηρίας στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Σύμπλου. Υπομέτρα το Κύριο. Ημών Κυριναίος μοναχός, υποδείτε τα σαντάλια εις ετοιμασία του Ευαγγελίου της ειρήνης, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Είπαμε υπεράφλια. Πίσω μου ακολουθήν, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού και ακολουθεί το μη. Σε εύχομαι να φανείς άξιος Κυριναίος σε αυτή τη ζωή και στην άλλη ζωή να σε δοξάσει ο Χριστός. Πολλοί επιθυμούσαν αυτή την ημέρα να σε κάνω, να σε τελειώσω μοναχό. Να πεις τετέλεστε στον κόσμο και να αρχίσεις μια καινούργια ζωή. Έχεις δύναμη να αγωνιστείς και πνευματικά και σωματικά. Πώς με κατήτησε ο διάβολος, αλλά νικά ο Χριστός και μου δίνει τη δύναμη να του προσάγω ανθρώπους, που δίνει τη δύναμη να σε κάνω μοναχό, που δίνει τη δύναμη να σε αγκαλιάσω, παιδί μου αληθινό. Αληθινό, γιατί βγήκες μέσα από τα χέρια, μέσα από την καρδιά, μέσα από το ύμνο. Πρόσεξε, Κυριναίου, τον εγωισμό. Αυτό θα προσέξει. Κυριναίου,